Σήμερα βλέπω κλείστηκε πίσω λίγο η ΑΕΚ που δεν έπρεπε να κλείσει. Τώρα στο δεύτερο, μάλλον εάν γίνει σοφάρες, θα έχουμε πιο καλύτερο ποδόσφαιρο, πιο μεγάλη ποιότητα και ο Παναθηναϊκός αφού νικάει 2-0 θα μείνει λίγο πίσω. Αφού μείνει λίγο πίσω θα ανεβεί η ΑΕΚ. Εφόσον ανεβεί η ΑΕΚ στο ισοφάρισμα θα δούμε ποδόσφαιρο. Παρακαλώ πολύ. Ναι. Δηλαδή βλέπεις να νικάει ο Παναθηναϊκός. Βλέπω τον Παναθηναϊκό με φούρια σήμερα. Στο πρώτο η ΑΕΚ έμενε πίσω. Λόγω είχε μια μικρή φοβία, τώρα ανεβαίνει. Ανεβαίνει. Αυτή τη στιγμή παίζουμε, ναι, ανεβαίνει. Για τον κόσμο τι έχεις να πεις? Ναι, για τον κόσμο, πολλοί κόσμος σήμερα και απορώ έτσι ένα απλό ποδόσφαιρο σήμερα, ΑΕΚ με τον Παναθηναϊκό, βλέπω πολύ κόσμο στην Κερκίδα. Αυτό με ευχαριστεί. Θέλω να γυρίσουμε πίσω τα παλιά, κάποτε που είχε πολύ κόσμο, είχε ενδιαφέρον το ποδόσφαιρο. Βλέπω και σήμερα ανεβαίνει, με τέτοιο γήπεδο. Ήταν και το ΔΣ του Πανετολικού εδώ. Ναι, ήταν και ο αντιπρόεδρος εδώ του Πανετολικού. Εχθές νίκησε ο Πανετολικός τη Λαμία με 2 ωραία γκολ. Έβαλε τα μικρά μέσα και πιστεύω να πάμε Champions League φέτος αν συνεχίσει έτσι. Πιστεύουμε. Ναι. Για τη συνέχεια του πρωταθλήματος τι έχεις να πεις? Αυτό λέμε ότι προχωράει. Με μία νίκη 3 βαθμούς ανεβαίνει πάρα πολύ. Ο Πανετολικός μπορεί να βγει Ευρώπη. Ο Πανετολικός στην Ευρώπη μπορεί. Έχουμε και δυνάμεις, αλλά τώρα δεν ξέρω τις μεταγραφές. Τι μεταγραφές έκανε. Βλέπεις εδώ τον Πάο Αγρινίου να ανεβαίνει κατηγορία? Δεν νομίζω, γιατί είναι γερή ομάδα και έχει γερά κότσια και έχει ωραίο γήπεδο. Στηρίζουμε εκεί στους παίκτες. Έχει καλούς παίκτες. Αν και τον χρόνο θα πάρει μια μεγάλη μεταγραφή. Θα έρθει ο γιος μου εδώ, ο Ατρέας. Είναι μεγάλο ταλέντο. Η αγαπημένη σου ομάδα στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο του νομού μας? Μου βάλετε ένα βαρύ δύσκολο τώρα. Στα δύσκολα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δύσκολο. Κατά ώρας τώρα καλό είναι η ΆΕΜ. Η ΆΕΜ για να δώσει πολύ φως και δύναμη στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Από τις ομάδες του Αγρινίου. ΆΕΜ και Όμηρος θα πολεμήσει φέτος. ΆΕΜ και Όμηρος. Και από τις καλή ομάδες του Αγρινίου είσαι Αγρινιώτης? Από τις ομάδες του Αγρινίου προχωράει. Έχουμε τώρα την ΑΕΚ, Ριγανά. Έχουμε τον Αστέρα. Τον Αστέρα θα παραμείνει φέτος. Είναι πολύ δυνατός, είναι τρίτος. Ναι, ο Πάο Αγρινίου και αυτός πολεμάει. Ο Παναθηναϊκός πολεμάει και αυτός. Έχουμε ένα αστέρι μεγάλο. Ένα αστέρι, τον πρόεδρο. Έχει μεγάλο, καλό πρόεδρο. Όχι εννοούμε με λεπτά, με χρήμα. Ποιος? Το πρακτικά. Το Κολέβα, τον κύριο Κολέβα. Ναι, μεγάλο κεφάλι. Αγαπημένος ο διαιτητής δεν μας είπες. Κάποιο διαιτητή αγαπημένο θα μας πεις. Οι διαιτητές είναι όλοι καλοί. Είναι 3 καλοί που τι να ονομάσω. Αυτός σήμερα εδώ παίζει πολύ καλό ποδόσφαιρο. Ο Στυλιαράς, έχουμε κι άλλον. Ο Τζάνης. Ο Τζάνης πολύ καλή. Πολύ καλή και εύχομαι να ανεβούν ψηλά αυτοί. Ωραία. Να πάνε ψηλά. Ευχαριστούμε, Λάκη. Καλή συνέχεια.